Εδώ με το χειριστήριο TSE2 και το λογισμικό πεδίο Trimble Survey Controller θα δούμε πώς μπορούμε να υπολογίσουμε ένα εμβαδό, αλλά και επιτόπου στο πεδίο να το κατατμήσουμε. Από το χάρτη μπορούμε να δούμε τα 4 σημεία τα οποία έχω μετρήσει ή μπορεί να έχω εισάγει. Επιλέγουμε λοιπόν COGO, Compute and Subdivide Area. Επιλέγουμε τη σειρά με την οποία θέλω να υπολογιστεί το εμβαδό, τα σημεία που θα το περικλείουν, A, B, C και D. Υπολογισμός. Μας δίνει ότι το συνολικό εμβαδό είναι 5.455 τετραγωνικά μέτρα και μας δίνει επίσης και τη συνολική περίμετρο. Οι τρόποι με το οποίο μπορούμε να το κατατμήσουμε είναι με παράλληλη είτε με κάθετη από σημείο. Αρχικά επιλέγουμε τη μέθοδο παράλληλης προς κάποια πλευρά. Δίνουμε το νέο εμβαδό, το οποίο θέλουμε να δημιουργήσουμε. Είναι 4 στρέμματα. Enter. Επιλέγουμε με διπλό κλικ κάποια από τις πλευρές. Μας δίνει το νέο εμβαδό. Μπορούμε να επιλέξουμε και τη δεύτερη περιοχή που θα έχει το ίδιο εμβαδό, τα 4 στρέμματα, και επιλέγοντας μετά Continue, μας επιτρέπει να αποθηκεύσουμε τα σημεία ως 1 και 2, έτσι ώστε αποθηκεύοντας τα να μπορούμε να χαράξουμε επιτόπου στο πεδίο τα νέα όρια. Η δεύτερη μέθοδος για το ίδιο εμβαδό που ορίζεται από τα σημεία A, B, C και D είναι με κάθετη από κάποιο σημείο που πάλι δίνουμε το νέο εμβαδό που θέλουμε να δημιουργήσουμε. Enter. Επιλέγουμε με διπλό κλικ κάποιο σημείο και μας δημιουργεί το νέο σχήμα. Επιλέγοντας Continue μπορούμε και πάλι να αποθηκεύσουμε το νέο σημείο και να το χαράξουμε επιτόπου στο πεδίο. Είναι το σημείο 3. Ευχαριστούμε.